τότε γράφτηκε και αυτό το τραγούδι. Γράφτηκε λοιπόν από τους Aphrodite Child, ένα θρυλικό γκρουπ με το Βαγγέλη Παπαθανασίου. Ήτανε τότε πολύ πιτσιρικάδες όταν έγραψαν αυτό το τραγούδι. Και όπως διάβασα σε ένα πολύ ωραίο κείμενο του σκηνοθέτη του δικού μας φίλου εδώ, του Βασίλη του Λουλέ, κρίμα που όλα αυτά κράτησαν τόσο λίγο. Αναφέρεται σε ένα πολύ ωραίο κείμενο για το βίντεο κλιπ του τραγουδιού, για την παιδική ηλικία και τη φρεσκάδα, και για το πώς κάτι που χάνεται στον δρόμο για την ωριμότητα είναι αυτό το ελάχιστο, το απροσδιόριστο που χωρίζει τη συστολή από το θάρρος ή το θράσος, την αμηχανία από την ετοιμότητα ή την προσποίηση, το ξέσπασμα από την αυτοσυγκράτηση, την αφέλεια από τη γνώση, τα δάκρυα από τη δίθεν βροχή. Rain and Tears. Νομίζω ότι ταιριάζει πάρα πολύ αυτό το κομμάτι και στη σημερινή ημέρα, μια μέρα βροχερή που θα μπορούσαμε να κλαίμε για πολλά πράγματα, όπως ας πούμε για αυτό που έκανε χθες ο Πρωθυπουργός, και θα μπορούσαμε να κλαίμε και με δάκρυα χαράς για τη νέα κυβέρνηση που υπάρχει, μια κυβέρνηση που έχει τη φρεσκάδα των νιάτων. Εύχομαι να έχει και την ωριμότητα να αντιμετωπίσει όλα αυτά που την περιμένουν. Εμείς ευχόμαστε ειλικρινά το καλύτερο. Και πάμε να ακούσουμε ένα κομμάτι ακόμα του Ντέμι Ρούσου για να έχουμε τηλεφωνικά την πρώτη μας καλεσμένη, καθότι σήμερα στην εκπομπή δεν έχουμε ζωντανά εδώ στο στούντιο έναν σκηνοθέτη, αλλά θα παρουσιάσουμε τρία πράγματα που θα συμβούν